Πάμε μια βόλτα μέχρι τα υπέροχα Άγραφα. Ο Δήμαρχος Αγράφων, λοιπόν, ο κύριος Αλέξης Καρδαμπίκης, είναι κοντά μας και τον καλωσορίζουμε. Τι ωραία εικόνα, Δήμαρχε, καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ το κανάλι σας και εσάς, κύριε Κρίνη, που μας προβάλλατε την περιοχή, που βγαίνει και η δική μας φωνή. Και πλέον με τις οδικές συνδέσεις έχουμε έρθει και πιο κοντά. Πολύ ωραία. Και απλά ήθελα να πω το εξής εδώ. Αυτή τη στιγμή η εικόνα είναι από τη γρανίτσα της Βρυτανίας. Ναι. Απέναντι από την Καμάρα της Θεσσαλονίκης υπάρχει ένα εκκλησάκι. Ναι. Είναι του Νεομάρτυρα Μιχαήλ. Ακριβώς. Εδώ είναι το χωριό του Νεομάρτυρα Μιχαήλ. Εδώ γεννήθηκε ο Άγιος. Εδώ είναι ο πολιούχος του χωριού. Απλά έτσι το αναφέρω ότι είναι πολύ σημαντικό για μας. Και όταν ερχόμαστε στη Θεσσαλονίκη, όλοι περνάμε από το εκκλησάκι αυτό. Το εκκλησάκι το οποίο έχει χτιστεί στο σημείο που μαρτύρησε. Ναι, στο σημείο που μαρτύρησε. Ναι, εδώ πέρα ήταν το σπίτι. Η εκκλησία είναι το σπίτι του Αγίου. Μάλιστα. Που έγινε εκκλησία. Και εντάξει, απλά το θέτω έτσι για. Όχι, πολύ καλά κάνετε, γιατί πρέπει να μαθαίνουμε και την ιστορία στους δρόμους που περπατάμε. Γιατί στις μεγάλες πόλεις περπατάμε και κοιτάμε ή το κινητό ή στο κενό. Ενώ έχει σπουδαία πράγματα να μάθουμε. Τα άκουσα προηγουμένως. Με την κίνηση και λέω, ευτυχώς εμείς δεν έχουμε τέτοια προβλήματα εδώ πέρα. Μία και μία μισή ώρα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι εντυπωσιακό το τοπίο πίσω σας, αλλά σας βλέπω με ζακετάκι, που σημαίνει ότι έχετε πολύ φιλική θερμοκρασία για την εποχή. Φιλική θερμοκρασία. Είναι ωραίες τις μέρες αυτές. Απλά το πρόβλημα είναι η κλιματική αλλαγή. Έχει επηρεάσει και εμάς εδώ πέρα. Τα νερά έχουν λιγοστέψει. Έχουμε νερά στα χωριά μας ακόμα, αλλά έχουν λιγοστέψει τα ποτάμια. Εδώ από το Δήμο Αγράφων περνάμε τα τρία μεγάλα ποτάμια, ο Αχελός, ο Ταυροπός, η Μέγδοβας και ο Αγραφιώτης, τα οποία έχουν περιορίσει κατά πολύ τα νερά τους. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να νοικοκυρευτούμε όλοι όσον αφορά το θέμα των νερών, όχι μόνο στα δικά μας τα μέρη, μιλάμε σε όλη την Ελλάδα, γιατί πολύ φοβάμαι ότι αν συνεχιστεί αυτή η ξηρασία και η λειψιδρία θα έχουμε μεγάλα προβλήματα, μιλάμε για τα επόμενα χρόνια. Ναι. Θέλει νοικοκύρεμα. Ναι. Δήμαρχε, τώρα για άλλο βέβαια λόγο συνονιθήκαμε, αλλά δεν μπορώ να μην αξιοποιήσω την παρουσία σας σε αυτό το υπέροχο μέρος της χώρας μας και το πολύ ιστορικό μέρος της χώρας μας, έτσι. Χιονίζει στην περιοχή, χιονίζει στα γύρω βουνά, γιατί το χιόνι φέρνει και το νερό τους επόμενους μήνες μετά στα ποτάμια μας, στις γεωτρήσεις. Καταρχήν, τα βουνά που βλέπετε εδώ πίσω είναι πάντα χιονισμένα. Ήταν πάντα χιονισμένα. Τα τελευταία χρόνια έχουμε πολύ λιγότερα χιόνια. Έχουμε χιόνια, αλλά έχουμε πολύ λιγότερα χιόνια. Και αυτό είναι συνέπεια, τέλος πάντων, ότι έχουν περιοριστεί τα νερά. Από το βουνό αυτό που βλέπετε πίσω είναι η πηγή του Πούντου. Ιδρεύεται σχεδόν ο μισός Δήμος Αγράφων. Και υπάρχει ενδιαφέρον κάποια στιγμή, ίσως γίνει και μιλάμε για κάποια εμφιάλωση νερού. Υπάρχει ζωηρό ενδιαφέρον από κάποιον επενδυτή, που και αυτό μας ενδιαφέρει στην περιοχή, γιατί θα δώσει θέσεις εργασίας. Μάλιστα, ναι, αλλά άμα δεν χιονίζει εκεί, τι μπορούμε να περιμένουμε σε άλλες πιο παιδινές περιοχές, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι, και αυτό θέλει νοικοκύρεμα, το που είπα και προηγουμένως. Ναι. Θέλει νοικοκύρεμα. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή έχουν γίνει. Ουσιαστικά μια μισή πόλη έχει γίνει η Ελλάδα, έχει γίνει αυτή που είναι μια πόλη των 5-6 εκατομμυρίων και Θεσσαλονίκη. Δηλαδή έχει εγκαταλειφθεί η ελληνική επαρχία, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να γίνει αποκέντρωση με κίνητρα και με σχέση με το δημογραφικό, το οποίο είναι πολύ μεγάλο θέμα, αποκέντρωση και να έχει σαν στόχο και το δημογραφικό. Οι Έλληνες λιγοστεύουμε, γινόμαστε λιγότεροι, τα παιδιά μας που ζουν στην Αθήνα δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, μένουν στο 10ο υπόγειο κάτω και πληρώνουν ένα σκασμό λεφτά για ενοικίο. Δεν είναι ζωή αυτή. Πρέπει να αναστήσουμε την επαρχία με κάποιο τρόπο. Πρέπει να υπάρχει σχέδιο αποκέντρωση. Αυτό έχω να πω έτσι από καρδιά το λέω. Μα και η ποιότητα ζωής, Δήμαρχε, πέρα από το επαγγελματικό κομμάτι που είναι πάρα πολύ βασικό, δεν συγκρίνεται από τις εικόνες, γιατί στο κεντρικό παράθυρο της τηλεόρασης αυτή τη στιγμή, το δέκτη μας, βλέπουμε πολύ ωραίες εικόνες από την περιοχή σας. Δεν συγκρίνεται με την ποιότητα ζωής της πόλης. Έτσι, είναι ένα το κρατούμενο. Το δεύτερο είναι ότι για να μείνει κάποιος, θα πρέπει πρώτον να έχει δουλειά και να μπορεί να τα βγάλει πέρα. Για να μπορεί να τα βγάλει πέρα. Γιατί να παντρευτείς, το καταλαβαίνω. Να μην κάνεις όμως και ένα παιδί. Έτσι ακριβώς. Καταρχήν εδώ τα τελευταία χρόνια, εντάξει, το δημογραφικό ασχολείται λίγο και η κυβέρνηση αυτή, ίσως και οι προηγούμενες, αλλά πολύ λίγο. Υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι πολύ απλά για να γίνουν. Δηλαδή, αν θέλει να κρατήσει τον κόσμο στα χωριά, δεν του δίνει επιδόματα για να κάθεται, για να γίνεται άνεργος. Του δίνει επίδομα για να εργαστεί. Αυτή τη στιγμή
εδώ και πολλά χρόνια καμία κυβέρνηση δεν τόλμησε να δώσει επιδόματα. Δεν ξέρω αν έχει και λίγο αέρα. Δεν ξέρω αν... Έχει αέρα. Γι' αυτό θέλω, Δήμαρχε, για να προλάβουμε, να πούμε το εξής, ότι εσείς ως Δήμος, και δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος Δήμος στην Ελλάδα, δίνετε 3.000 ευρώ σε κάθε οικογένεια που γεννάει ένα παιδί. Λοιπόν, μισό λεπτό να τα πω από την αρχή. Καταρχήν, στο Δήμο Αγράφων, όποια γυναίκα γεννάει, μέσα από το πρόγραμμα Hop Genesis γεννάει εντελώς δωρεάν. Εξισωματικές, σταδικές. Μια εξισωματική μπορεί να κάνει και 5.000. Έτσι. Και δεν πιάνει με την πρώτη γυναίκα, μπορεί να πιάσει με την τρίτη, την τέταρτη. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια μεγάλη βοήθεια. Από εκεί και πέρα, οι μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης συντίζονται δωρεάν στις εστίες. Το ίδιο και τους εκπαιδευτικούς της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης τους παρέχουμε δωρεάν σύντηση. Που είναι σημαντικό. Επιπλέον, τα παιδιά που περνάνε στα πανεπιστήμια επιβραβεύονται πάλι από το ιδιωτικό τομέα. Και συγχρόνως ο Δήμος δίνει 3.000 στην κάθε νέα μαμά. Στην κάθε νέα μαμά που γίνεται μαμά. Είχαμε δώσει την πρώτη χρονιά που αναλάβαμε 1.500 ευρώ, οι δύο γεννήσεις γίναν 10. Είναι σημαντικό αυτό, είναι μια σημαντική βοήθεια, αλλά αυτό από μόνο του δεν μπορεί να λύσει το δημογραφικό. Πρέπει να γίνουν και άλλα πράγματα. Όπως σας είπα στο εργασιακό, δηλαδή, αν στις τρίτες μητέρες έδινες έστω και μερική απασχόληση, ήταν μεγάλη υπόθεση εδώ πέρα. Ήταν μεγάλη υπόθεση. Ή το άλλο που είχα προτείνει ο ίδιος στον Πρωθυπουργό, όταν είχαμε συναντηθεί 32 δήμαρχοι στο Μέγαρο Μαξίμου, εμείς απασχολούμε υπαλλήλους στο Δήμο 55-67, μιλάμε για ηλικίες. Έχουν πέσει μέσα στο Δήμο, στο δικό μου ένα μικρό Δήμο, 750.000 ευρώ. Και έχω δει μεγάλες βοήθειες. Αντί να παίρνουμε αυτούς ή να παίρνουμε και αυτούς τους ανθρώπους, να μπορούν να πάρουν γυναίκες ή νέα παιδιά, νέους επιστήμονες, για να μπορέσουν να στελεχώσουν τις υπηρεσίες μας και να μπορέσουν να προχωρήσουν. Προχθές επισκέφθηκα τον Υπουργό Υγείας. Παρέα με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής έχουμε διαμορφώσει μια πρόταση για την υγεία. Για την υγεία η οποία είναι εφικτή με ελάχιστο κόστος. Γιατί και να λέμε και να προκυρήσουν έτσι για να θεωρήσουν για αυτό. Γιατί δεν έρχονται, θέλουν άλλα αυτά για να το δουν. Γιατί γιατροί φεύγουν για την Κύπρο, φεύγουν για το εξωτερικό. Όποιος δεν το βλέπει αυτό, δεν βλέπει. Εμείς πήγαμε με οικονομικότατο σχέδιο τηλεοπτικής που μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο κάθε πολίτης. Ο κάθε πολίτης, δηλαδή, να σου το πω έτσι με δύο κουβέντες. Υπάρχει ένα δωμάτιο, στο κοινωνικό γραφείο, μπαίνει με την πιστωτική του κάρτα ή με την ταυτότητά του, με μια κάρτα ο ενδιαφερόμενος και μέσω της κάρτας επικοινωνεί με ένα κέντρο επιχειρήσεων που είναι μια κάποια κυρία η οποία τον παραπέμπει αναλόγως στον γιατρό που θέλει για να μπορέσει να του δώσει τις πρώτες λύσεις. Εδώ με αυτό το σύστημα, όπως μας είπε ο καθηγητής που το έχει φτιάξει, μπορεί να κάνει καρδιογράφημα, να είσαι στο χωριό σου και να κάνεις, να κάνεις καρδιογράφημα μέσα από το κινητό σου. Έχουν προχωρήσει τα πράγματα. Είναι μικρές βοήθειες, αλλά μεγάλη σημασία. Εδώ μπορεί να πεθάνει ένας άνθρωπος από μια σφίκα. Και επειδή εμείς εδώ έχουμε κάνει μεγάλα άλματα τα τελευταία χρόνια όσον αφορά τον εναλλακτικό τουρισμό. Έχουμε κάνει ίσως τις καλύτερες πίστες εναρρύχησης μετά τις Καλύμνου που υπάρχουν στην Ελλάδα. Στη Λίμνη, με συνεργασία με την περιφέρεια, γίνονται περιηγήσεις. Γίνονται διάφορα πράγματα. Κανό καγιάκ. Τώρα πήγαμε σε πρόγραμμα με μονοπάτια. Δήμαρχε, να ρωτήσω κάτι. Ναι, επειδή ζούμε σε ένα γραφειοκρατικό κράτος και πολλές φορές και ανάλγητο κράτος, αυτά τα λεφτά τα οποία δίνετε ως παροχές, δεν σας τα κόβει κάποιο ελεκτικό, κάποια διαχειριστική αρχή, κάτι? Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι κάναμε την κέρια ερώτηση. Όταν είχα δώσει τα πρώτα χρήματα, δεν με ενόχλησε κανένας. Τώρα υπάρχει ο κάθε επίτροπος του ελεκτικού συνεδρίου κάνει διαφορετική ερμηνεία. Όμως, έχουμε συνδεθεί με την ΚΕΔΕ. Η ΚΕΔΕ έχει ψηφίσει μια τροπολογία, η οποία τροπολογία μας υποσχέθηκε ο Υπουργός τις επόμενες ημέρες. Και τώρα, μια και θα είμαστε στη Ρόδο αύριο, που συνεδριάζει το Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, θα την περάσει η τροπολογία για να δίνει τις δυνατότητες στους Δήμους να μπορούν να βοηθούν. Γιατί ο καθένας ερμηνεύει όπως θέλει να ερμηνεύει. Εδώ εμείς έχουμε πρακτικά αποτελέσματα. Το 2 το κάναμε 10 και οι μαθητές, οι 250 πέρσι, είναι 267 φέτος στα σχολεία μας. Αυτό για μένα είναι μεγάλη χαρά, γιατί είμαστε στο πιο δύσκολο Δήμο της Ελλάδας. Απαντήσατε στο επόμενο μου ερώτημα, αν αυτή η πολιτική σας έχει αποφέρει καρπούς και μου απαντήσατε τώρα. Εχθές βρεθήκατε και με τον Υπουργό Οικονομικών. Υπήρξε κάποια εξέλιξη όλα αυτά τα θέματα τα οποία συζητήσατε με τον κύριο Χατζηδάκη? Συζητήσαμε άλλα πράγματα με τον κύριο Χατζηδάκη, ναι. και περιμένουμε να δούμε τι μένει γενέστε. Εμείς συνεργαζόμαστε με όλους.
Απλά θέλουμε αποτελέσματα. Και αυτό που θέλω να πω, οι υπουργοί, όποιοι υπουργοί, όποιες κυβερνήσεις τη προηγούμενη, πρέπει να βγαίνουν έξω από τα γραφεία του, να έχουν σχέση με τον κόσμο. Τις λύσεις θα τις δώσει απλώς ο κόσμος. Αυτός που έχει το πρόβλημα. Δηλαδή, αν καταφέρουμε να δώσουμε πρακτικά πράγματα, υπάρχουν κάποια μικρής ακτίας πράγματα τα οποία μπορεί να βοηθήσουν πάρα πολύ την περιοχή. Όχι μόνο την περιοχή, όχι την ελληνική επαρχία. Αυτό που σας είπα. Δώστε δουλειά στα νέα τα παιδιά. Προκειμένου το παιδί να δουλεύει στην Αθήνα, να μπορεί να δουλεύει στο χωριό του. Δεν θα πληρώνει ενίκιο. Άρα θα κάνει καλύτερη ζωή. Ίσως θα έχει ένα φαγητό από τη μητέρα του σε πρώτη φάση μέχρι να κάνει τη δική του οικογένεια. Είναι απλά πράγματα τα οποία όμως δυστυχώς δεν τα βλέπουν. Έχω πει και το άλλο. Δηλαδή, όσον αφορά οι εταιρείες οι μεγάλες που θα απασχολούν με τηλεεργασία εργαζόμενους που θα είναι στα άγραφα ή σε ένα νησί ακριτικό, να έχουν μια φοροαπαλλαγή. Θα τους βρουν οι ίδιες εταιρείες τους ανθρώπους που θα γίνουν για να γίνει αποκέντρωση. Αυτά δεν είναι δύσκολα πράγματα. Αυτά γίνονται χωρίς κόστος. Χωρίς κόστος. Μάλιστα. Δήμαρχε, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Τα όλα μαζί. Και πολύ καλά κάνατε, γιατί θεωρώ ότι Δήμοι σαν τον δικό σας, το ζούμε και εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη, που εντάξει είμαστε μια μεγάλη πόλη, έχουμε την πολυτέλεια να υπάρχει δημοτική τηλεόραση, αλλά δεν ακούω τις φωνές σας και στα αθηναϊκά κανάλια. Εγώ δεν κρύβω ποτέ τα λόγια μου. Πρέπει να ακούγεστε και η δημοτική τηλεόραση θα παίξει και αυτό το ρόλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είστε καλεσμένοι στα άγραφα όποτε θέλετε να έρθετε. Με πολύ μεγάλη χαρά. Με πολύ μεγάλη χαρά. Η Ελλάδα έχει όμορφα μέρη, πανέμορφα μέρη. Και το οδικό δίκτυο, που δεν πρέπει να είναι και ιδιαίτερα πλούσιο στη χώρα μας, είμαστε μια μικρή χώρα, μας φέρνει πολύ κοντά σε προορισμούς. Δείτε πόσο κοντά είμαστε στο Ιόνιο πλέον και πώς η Θεσσαλονικής και γενικότερα η ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας οδεύει προς το Ιόνιο, όχι μόνο προς τα νησιά της, Σίβωτα, Πάργα, Πρέβεζα, πώς έχουν αναπτυχθεί τουριστικά από το δικό δίκτυο. Είναι μέρη τα οποία πρέπει να τα γνωρίσουμε και όχι να τα απομονώσουμε. Έτσι, δεν μπορεί να έχουν την τύχη, γιατί μπορεί να ήταν τυχερά τα άγραφα όταν δεν τα βρήκαν οι Τούρκοι, αλλά τώρα δεν πρέπει να έχουν την ίδια τύχη. Έτσι δεν είναι? Έχουν αλλάξει οι εποχές.